ready for the season. Snow is on the ground. Listen to. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που διοργανώνεται εδώ στο Factory Outlet και νομίζω ότι πρέπει όλος ο κόσμος να ζηλέψουμε αυτά που θα δούνε και θα πούμε και να έρθουν εδώ να στείλουν ένα γράμμα στον Άγιο Βασίλη. Στέλνοντας ένα γράμμα στον Άγιο Βασίλη με πάρα πολύ απλό τρόπο, όλοι βγαίνουν κερδισμένοι. Μαζί τους όμως βγαίνουν κερδισμένα δύο σωματεία μη κερδοσκοπικά, η Κιβωτός του Κόσμου και το Περιβολάκι. Και εγώ ήμουν εδώ σήμερα με πολύ μεγάλη μου χαρά για να γνωρίσω κάποια από αυτά τα παιδιά και να τους μοιράσω δώρα. Σαν ένας άλλος Άγιος Βασίλης, ας πούμε. Τώρα τα Χριστούγεννα που ίσως κάτι μας πιάνει και είμαστε λίγο πιο ευαίσθητοι, να δείχνουμε τον πολύ καλό μας εαυτό σε αυτούς που χρειάζονται λίγο περισσότερη αγάπη και λίγη προσφορά παραπάνω. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω το κατάστημα Factory Outlet για την προσφορά του προς το Ίδρυμά μας σε αυτές τις δύσκολες εποχές. Πραγματικά είναι πολύτιμη η βοήθειά του. Θα ήθελα έτσι ένα μεγάλο ευχαριστώ να πω. Οι ανάγκες είναι μεγάλες, βασιζόμαστε στην ιδιωτική πρωτοβουλία και στις προσφορές από ιδιώτες, από οργανισμούς, γιατί λόγω της οικονομικής κρίσης τα λειτουργικά προβλήματα, οι λειτουργικές δαπάνες είναι μεγάλες και προσπαθούμε να καλύψουμε με κάθε τρόπο τα έξοδα. Και εμείς στην Κιβωτό του Κόσμου φιλοξενούμε 400 παιδιά τα οποία συντηρίζονται καθημερινά και αυτές είναι από τις πιο μεγάλες μας ανάγκες, δηλαδή τα τρόφιμα. Και παράλληλα στηρίζουμε και άλλα 80 παιδιά που έχουμε την αποκλειστική τους μέρημνα. Να ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την όμορφη πρωτοβουλία. Ήρθαμε εδώ στα Factory Outlet, μας φιλοξένησαν με πολύ αγάπη, πήρανε δώρα τα παιδιά και είναι όμορφο γιατί τα παιδιά αυτά προέρχονται από δύσκολα περιβάλλοντα και κάθε τέτοιου είδους πρωτοβουλία τους δίνει λίγη χαρά που αυτές τις μέρες είναι κάτι που τα παιδιά τα μικρά έχουν μεγάλη ανάγκη.